Ένα ακόμα ίνκας φτάνει στο τέλος. Και τι μάθαμε? Μάθαμε ότι η ανατομία είναι πολύ σημαντική και μετράει. Η αισθητική δερματολογία είναι επιστήμη και χρειάζεται κλινική εμπειρία. Μάθαμε ότι τα laser και τα energy-based devices είναι πάρα πολύ σημαντικά για να πετύχουν πολύ ωραία απαλή επιδερμίδα. Την πελούδινη επιδερμίδα είναι φόβη. Μάθαμε για το Ozempic Face. Το Ozempic, η παγκόσμια φρενίκη απώλειας βάρους, προκαλεί πολύ μεγάλη χαλάρωση, απώλεια ελαστίνης και κολαγόνου. Και εκεί έρχονται οι δερματολογικές μας θεραπείες για την αποκατάσταση του όγκου της επιδερμίδας και της φυγιλότητας. Μάθαμε ότι το σώμα δουλεύεται στο δερματολογικό ιατρείο χάρη στις σύγχρονες τεχνολογίες, όπως το PPL Vertone και το PPL Embody. Μάθαμε επίσης ότι τα καινούργια φαρμακοκαλυπτικά είναι η απόλυτη τάση, όπως τα brands μας, Institute of Biologic Research, Universal, Sesterma, Vivacy και πολλά άλλα που θα βρείτε στο screenshot.gr και στο ιατρείο μας. Με αυτά και πολλά άλλα, σας χαιρετώ από το Παρίσι και σας περιμένουμε στη δερμοδιαγνωστική στην Αθήνα και στο Γιάννη.